Hi guys. Λοιπόν, θα κάνουμε και ένα βίντεο από το Why Not. Αυτό το βίντεο γίνεται για όσους φοράνε πουκάμισα. Συγγνώμη, όλοι φοράμε πουκάμισα. Για όσους φοράνε πουκάμισα και υδρώνουν. Ναι. Ζεσταίνομαι άπειρα. Ναι, και το styling, ξέρετε, θέλει και λίγο θυσίες. Φοράς το πουκάμισο, έτσι, είναι λινό. Λινό δροσερό. Αλλά εδώ, ζεσταίνεσαι. Και θα πας καθαριστήριο μόνο και μόνο για να σου καθαρίσουν αυτό εδώ. Λοιπόν, ποια είναι η λύση. Ωραίο χρώμα, πολύ ωραίο χρώμα. Το φορούσα τώρα. Ναι, πολύ ωραίο πουκάμισο. Λινό. Πανικά θα πρέπει να ζεσταίνεσαι με αυτό. Anyway, εγώ ζεσταίνομαι. Διαλέγεις ένα από τα φουλάρια σου. Τώρα αν θέλετε να μάθουμε πώς διπλώνουν τα φουλάρια, ούτε εγώ ξέρω. Τυχαία. Το κάνεις έτσι ένα. Βέβαια τώρα αυτό είναι λάθος. Anyway. Το βάζεις εδώ το φουλαράκι, παιδιά. Το δένεις μια φορά. Και κάνεις και styling, αλλά και δεν υδρώνεις. Καταλαβαίνετε τι λέω. Το πουκάμισο. Ναι, είναι λίγο φλόρικο, αλλά γιατί για καλοκαίρι. Το φοράς. Δεν το φοράς. Το φοράς. Και όχι μόνο αυτό. Αχ, τώρα κάπου είχα κάτι. Anyway, ωραίο. Θες να αλλάξεις style, έτσι. Ένα από τα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία, φθινοπορεινό, ανοιξιάτικο, καλοκαιρινό, με τζιν πουκάμισο, λευκό